Ναι, μαλάκα, περίμενε. Περίμενε. Λοιπόν, driver, τι? Λοιπόν, λοιπόν, ξεκινάμε, πήγαμε. Αυτά τα δύο τα τσουβάλια, θα πάμε Ναι, έλα. Μπορείς να βγάλεις το κράνος να αποκαλυφθείς και να κάνεις και μια δήλωση. Έλα, ακόμα μία θα κάνω. Δεν ήταν τίποτα αυτό. Δεν ήταν τίποτα. Όχι τίποτα, μηδέν. Έλα. Ακόμα μία. Έλα, η πρώτη ήταν της γνωριμίας. Έλα ρε, γάμισε τον τραχανά. Ακόμα μία. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τώρα βλέπετε το όχημα, το μεταφέρει ο Μπάμπης. Μπάμπη, έχεις να πεις κάτι? Είναι Skyline GTR 34. Έτσι. Λοιπόν. Ανέβα στο εργαλείο. Πώς κάνεις το εργαλείο? Έτσι κάτω. Κάνε και λίγο τιτανικό ρε μαλάκα, τα χέρια ψηλά. Περίμενε. 1, 2, 3, ακόμα. Λοιπόν, το καλύτερο. Μπαζούκα τι κάνει? Γκαμάει ρε. Γκαμάει, τι μην το λέω. Πώς. Γκαμάει, τι μην το λέω. Έλα. Αυτό να το βάλουμε στο YouTube, φοράει και το κράνος και δεν θα το Έλα, ο Μπάμπης. Κιτσαρίνα, γκαμάει, κιτσαρίνα. Τι κάνει? Κιτσά, γκαμάει. Γκαμάει, άμα γκαμάει, έλα. Εδώ με λες. Ανάποδα, Όχι ρε μαλάκι. Περίμενε. Θα το πιάσουμε από εδώ. Έτοιμοι. Πάμε.